αποφασίσαμε να συμμετάσχουμε στο πρόγραμμα Σέρτους γιατί πρώτον ψάχνουμε τρόπους να λειτουργήσουμε οικολογικότερα και με οικονομία στην κατανάλωση ενέργειας και το Σέρτους εκεί εστιάζεται, στα έξυπνα κτίρια. Δεύτερον, διότι με το Σέρτους ενώνουμε τις δυνάμεις μας με άλλους ελληνικούς οργανισμούς και φορείς αλλά και ευρωπαϊκούς οργανισμούς και φορείς. Και βεβαίως, επειδή το Σέρτους είναι ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα το οποίο μας ανοίγει το δρόμο και για την εξέβρεση χρηματοδότησης. Η ενεργειακή επάρκεια των δημοτικών κτηρίων είναι για μας σημαντική. Πρώτα απ' όλα, διότι συμβάλλουμε κι εμείς έτσι στην προστασία του περιβάλλοντος. Δεύτερον, κάνουμε οικονομία και δεν κάνουμε μόνο οικονομία στο Ταμείο του Δήμου, αλλά συμβάλλουμε και στην εθνική οικονομία. Γιατί ας μην ξεχνάμε ότι το ηλεκτρικό ρεύμα και η χώρα μας το εισάγει από το εξωτερικό και άρα τα χρήματα που πληρώνουμε για ηλεκτρικό ρεύμα φέρνουν στο εξωτερικό. Αντί λοιπόν να κάνουμε αυτό, εμείς θέλουμε να έχουμε αυτάρκη κτίρια. Τα κτίρια αυτά να λειτουργούν με τέτοιο τρόπο που να μην καταναλώνουμε ηλεκτρική ενέργεια, με τρόπο που να είναι επιβαρυντικός για το περιβάλλον, αλλά να είναι από ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Και βεβαίως και η ενέργεια που καταναλώνουμε να μην είναι εισαγόμενη, άρα να μην την πληρώνουμε στο εξωτερικό, αλλά να είναι ενέργεια από τους πολλούς φυσικούς πόρους που η χώρα μας έχει. Γιατί η χώρα μας έχει και πολύ ήλιο και ανέμους και γεωθερμία. Μπορούμε λοιπόν να έχουμε ανανεώσιμες πηγές ενέργειας με πάρα πολλούς τρόπους. Και βεβαίως αυτές οι ενεργειακές ανακαινήσεις που σχεδιάζουμε για τα δημοτικά κτίρια, που μελετάμε για τα δημοτικά κτίρια, οπωσδήποτε έχουν ένα σοβαρό, θα λέγαμε, κόστος. Αυτό το κόστος, το Σέρτους, το πρόγραμμα αυτό, θα μας δείξει και την κατεύθυνση από την οποία θα το αντλήσουμε. Πρώτα απ' όλα υπάρχει καινούριο ΕΣΠΑ που πρόκειται να ανοίξει για το 2015-2019-2020. Αυτή είναι η μία πηγή που μπορούμε να αντλήσουμε χρήματα. Η δεύτερη είναι οι συμπράξεις με το ιδιωτικό κεφάλαιο, διότι θα μπορούσαμε να κάνουμε και συμπράξεις με το ιδιωτικό τομέα και από την εξοικονόμηση και από το κέρδος το οικονομικό που προκύπτει εμείς σταδιακά να αποπληρώνουμε τον ιδιώτη που θα μας έχει βάλει τα φωτοβολταϊκά ή τον ιδιώτη που θα μας έχει βάλει τα κουφώματα. Και το τρίτο βεβαίως είναι και οι ίδιοι πόροι. Μετά το Σέρτους, ακριβώς μετά την ολοκλήρωση της μελέτης αυτής, ακολουθεί η υλοποίηση των έργων με τις χρηματοδοτήσεις αυτές. Και σε δεύτερο στάδιο, που όμως ήδη μας απασχολεί και το κοιτάμε, είναι η εξοικονόμηση της ενέργειας εκτός από τα κτίρια, εκτός δηλαδή από τα σχολεία, το δημαρχείο, τα πολιτιστικά κέντρα και όλα αυτά, να επεκταθεί και στο δημοτικό φωτισμό και στη λειτουργία της υπηρεσίας καθαριότητας και ηλεκτροφωτισμού. Διότι εάν έχουμε έναν έξυπνο φωτισμό της πόλης μας με λάμπες LED ή αν έχουμε, αν θέλετε, ακόμα και οχήματα, σκουπιδιάρικα δηλαδή, δημοτικά οχήματα που κινούνται με ηλεκτρισμό, με ηλεκτροκίνηση, καταλαβαίνετε πόσο μεγάλη εξοικονόμηση κάνουμε στο πετρέλαιο, στον ηλεκτρισμό και σε άλλες μορφές ενέργειας που θα καταναλώναμε, από τη μία. Απ' την άλλη, πόσο πολύ βοηθάμε το περιβάλλον, διότι και με συνεχώς καύσιμα έχουμε συνεχώς δημοτικό φωτισμό σε λειτουργία στην πόλη μας και σε όλες τις πόλεις. Άρα, εάν βρούμε φτηνότερους τρόπους και οικονομικότερους και πιο φιλικούς στο περιβάλλον, καταλαβαίνετε πόσο πολύ θα ωφεληθεί όχι μόνο ο άλυμος και το περιβάλλον και η εθνική οικονομία και σε τελική ανάλυση το κοινωνικό σύνολο. Όλο αυτό το πρόγραμμα βεβαίως θέλουμε να γίνει με τη συμμετοχή του πολίτη. Θέλουμε να γίνει ταυτόχρονα και με την συμμετοχή του Δήμου μας σε ευρύτερα σχήματα. Ο Δήμος μας πρέπει να πούμε ότι ήδη συμμετέχει στο Σύμφωνο των Δημάρχων. Κομμάτι της προσπάθειας του Συμφώνου των Δημάρχων είναι και το Σέρτους. Επίσης, ο Δήμος μας προγραμματίζουμε να συμμετάσχει στην προέκταση του Συμφώνου των Δημάρχων, που είναι το Σύμφωνο για την Κλιματική Αλλαγή. Θέλω να πω δηλαδή ότι αυτή η προσπάθεια δεν είναι μια μεμονωμένη προσπάθεια, εντάσσεται σε ένα ευρύτερο πλαίσιο προσπαθειών που γίνεται και από άλλους ευρωπαϊκούς φορείς και ενός ευρύτερου σχεδιασμού που υπάρχει συνολικότερα για την προστασία του περιβάλλοντος και την εξοικονόμηση ενέργειας. Ταυτόχρονα θέλουμε να φτάσει αυτή η προσπάθεια και να αποτελέσει υπόδειγμα στον κάθε έναν πολίτη. Γι' αυτό και σχεδιάζουμε και να επικοινωνήσουμε όλο αυτό το concept, όλη αυτή την αντίληψη του σχεδιασμού του Σέρτους στους πολίτες, δηλαδή να τους καταστήσουμε κοινωνούς της εξοικονόμησης ενέργειας, ακριβώς με το να δίνουμε εμείς το καλό παράδειγμα, εξοικονομώντας ενέργεια για τα κτίρια τα δημοτικά, αναλύοντας και με ημερίδες και με ενημερωτικά έντυπα, ώστε ο κάθε πολίτης να καταλάβει ότι η εξοικονόμηση ενέργειας βοηθάει την τσέπη του, βοηθάει το κοινωνικό σύνολο, το διπλανό του, βοηθάει το περιβάλλον μέσα στο οποίο και ο ίδιος ζει και τα παιδιά του θα ζήσουν, και άρα θα πρέπει να αφήσουμε μία παρακαταθήκη και στην επόμενη γενιά.
Θα αφήσουμε ένα ενεργειακό αποτύπωμα που θα είναι φιλικό προς το περιβάλλον και αυτό πιστεύουμε ότι θα φτάσει και θα γίνει αντίληψη, θα γίνει κτήμα του κάθε πολίτη.